Τα κάκαλα να τρώει το τσέφτερο. Γαμίσου, γαμώ το σπίτι σου, γαμώ μπουρδέλο, γαμώ. Δώσε. Ρε μαλάκα, ξέρεις τι πόντους έχασα. Γαμώ το μην το στούστερ. Τι να το κάνω τώρα βρε μπουρδέλο, γαμώ το σπίτι σου, γαμώ. Δεν σου έρχονται τώρα μαλάκα όμως. Γαμίσου ρακέτα. Πού πρέπει να μπαίνεις ρε μαλάκα. Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ τώρα πας από εκεί πέρα. Δώσε. Κοίτα ρε μαλάκα. Δώσε, δεν ξεκατήλια. Σαν τα παλιά τα λυθμένη. Ναι, γαμίσου μαζεύεις και δύο πολλαπλασιαστή τώρα μπουρδέλο να μου. Κοίτα το μπουρδέλο πως έρχεται. Να σέβει. Βρε τι είχε το βρε, δεν είναι δύσκολο να το τύχεις βρε. Τι είχε το βρε γαμώ το σπίτι σου, πού πας από εκεί πέρα. Τι είχε το με μια μπάλα το πήγαμε 7,5 εκατομμύρια να βγει. Πάντα στη μάπα γαμώ της μάνας του αυτού που το φτιάχνε να μου. Πω. Χριστέ μου. Μου το τι θες να σώζεσαι. Πού βάλες μαλάκα. Εκεί τυχαίνει τώρα και γαμήθηκε. Ναι, αλλά καλύτερος παίκτης λέει φίλε. Άφησε δες εδώ τι έχω κάνει βρε μαλάκα. Οριζό 4 σπίτι. Πού είσαι? Τέο Rising. Ριζό βρε μαλάκα. Ριζό. Τι ριζό βρε μαλάκα. Το χωριό του ρε μαλάκα. Τέο Ριζό 4. Δεν μπορώ μαλάκα.